Δεν τρώω πρωινό, κάνω κάτι λάθος. Φυσικά και όχι. Αλλά για να με ρωτάς, μάλλον από μικρή σε πρίζα να τρως πρωινό και μην ξεχάσεις και ζακέτα να πάρεις. Άκου λίγο. Δεν είναι ότι κάνεις κάτι λάθος. Απλά δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Η πρώτη κίνηση το πρωί, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι να πέσει αμέσως βαρύ γεύμα στο στομάχι. Το σώμα όλη τη νύχτα χάνει υγρά μέσα από την αναπνοή και από την εφίδρωση. Το σώμα λοιπόν το πρωί βγαίνει από όλη αυτή την κατάσταση και από τη χαμηλή κινητικότητα. Άρα συχνά αυτό που χρειάζεται πρώτο δεν είναι τελικά οι θερμίδες, αλλά νερό, ηλεκτρολίτες, ήπια ενέργεια και ενεργοποίηση του νευρικού συστήματος. Λίγη κίνηση, ήπιες διατάσεις αλλάζουν τελείως τη φυσιολογία. Και εδώ είναι που έχει ενδιαφέρον. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι πεινάνε το πρωί, ενώ στην πραγματικότητα είναι αφυδατωμένοι, κουρασμένοι ή έχουν πέσει ηλεκτρολίτες. Αν λοιπόν κάνεις όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, ίσως η πείνα σου να αλλάξει τελείως. Προσωπικά πιστεύω ότι στους περισσότερους ανθρώπους βοηθά να περάσουν τουλάχιστον 30 λεπτά έως και 2 ώρες πριν το βαρύ γεύμα. Ανάλογα βέβαια την ηλικία, τον ύπνο, το στρες, την εργασία που κάνεις. Άλλος ξυπνά και είναι κομπλέ με νερό και λίγο φρούτο, και άλλος πρέπει ντε και καλά να φάει πρωινό. Το θέμα δεν είναι να αντιγράψουμε ένα κανόνα ότι ντε και καλά πρέπει να γίνει αυτό. Είναι να δούμε πότε το σώμα έχει πραγματικά ανάγκη για φαγητό. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό, Κατερίνα. Εάν κάποιος ξυπνά ήδη εξαντλημένος, με έντονη ανάγκη για ζάχαρη ή καφέ, πρέπει περισσότερο να βάλει στο νου του και να προσέξει τη μεταβολική του κατάσταση, το στρες και τον ύπνο, παρά αν πρέπει να φάει πρωινό ή όχι. Το σώμα συνήθως μιλάει. Απλώς μάθαμε να το σκεπάζουμε με βιασύνη. Για δες!